Υπάρχει ένας τόπος γεμάτος εικόνες, μυρωδιές, χρώματα. Μα από όλα τα χρώματα, το λευκό τον ομορφαίνει περισσότερο. Οι άνθρωποι ανάβουν φωτιές για να ζεσταθούν. Στη θέα μιας αρκούδας δεν το βάζουν στα πόδια. Μεταλαπαδεύουν τη γνώση και το φως τους στις νέες γενιές. Προχωράνε μαζί χέρι-χέρι και ανακαλύπτουν τον κόσμο. Απολαμβάνοντας τη διαδρομή άσχετα από τον προορισμό. Και έχοντας πάντα στο μυαλό τους από πού προέρχονται. Δημιουργούν τον κόσμο πάλι μέσα από την δική τους ματιά. Σε αυτό τον τόπο αντλούμε φυσικό ξινό νερό από τη γη μας από το 1983 και φτιάχνουμε τα αυθεντικά αναψυκτικά Φλόρινας Δεινάκι. Γινόμαστε η παρέα σας και προχωράμε μαζί σε ατέλειωτους προορισμούς.